Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Σήμερα θα κάνουμε κάτι άκρος καλοκαιρινό. Θα κάνουμε ένα σορτσάκι. Το οποίο σορτσάκι ανάλογα με το μέγεθός μας μπορεί να γίνει όσο φαρδί θέλουμε, όσο μακρύ θέλουμε. Εγώ μέσα την ώρα που θα το φτιάχνουμε θα σας δίνω οδηγίες για όλους τους σωματότυπους. Έτσι. Λοιπόν, θα χρειαστούμε πολύ απλά. Πέρσι είχαμε κάνει αυτό το υπέροχο crop top. Αυτό λοιπόν το έκανα σε αποχρώσεις του πορτοκαλί, ώστε να μπορεί να συνδυαστεί επάνω στην κούκλα όταν θα σας το δείξω στο τέλος, να συνδυαστεί το πορτοκαλί με το πορτοκαλί. Εάν όμως θέλουμε, μπορούμε να κάνουμε ακριβώς το ίδιο crop top, γιατί υπάρχει μέσα το πατρόν του, το βιντεάκι του στο YouTube, οπότε μπορούμε να το κάνουμε σετάκι. Δηλαδή να πάρουμε επιπλέον μπάλες τέτοιες και να το κάνουμε σετάκι. Ή μπορούμε να πάρουμε τέτοιες μπαλίτσες σαν τις πορτοκαλί, και να κάνουμε το σορτσάκι μας με αυτό. Έτσι. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε τώρα για το shorts. Για το shorts θα χρειαστούμε 3 μπαλίτσες, το Gin το Tropical. Έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα, δεν είναι μόνο αυτό το χρώμα. Υπάρχουν και άλλα χρώματα στο site μας, pleximorapismokendima.gr. Μπορείτε να επιλέξετε. Θέλει 3, περισσεύει λίγο και ένα λαστιχάκι. Αυτό είναι όλο. Και βελονάκι νούμερο 3,5. Λοιπόν, αυτά πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Δεν είναι τίποτα. Είναι και για αρχάριους αυτό το σορτσάκι. Αυτό το έχω κάνει με ό,τι πιο απλό τρόπο μπορούσα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Καταρχάς, μετράμε την περιφέρειά μας, δηλαδή το πιο παχύ μας σημείο. Πάμε λίγο επάνω να σας δείξω. Λοιπόν, μετράμε εδώ, δηλαδή ποπούλι, εδώ μπροστά, όπου έχουμε το πιο παχύ μας σημείο, εδώ. Επειδή εγώ θα τη δείξω μετά στο τέλος φυσικά το shorts επάνω στην κούκλα που έχω εδώ. Μέτρησα λοιπόν την κούκλα, την περίμετρό της, το πιο παχύ της σημείο και ήταν 92 εκατοστά. Έτσι. Λοιπόν, τι έκανα. Έκανα λοιπόν μία αλυσίδα η οποία τεντωμένη, κοιτάξτε εδώ, από εδώ το τεντώνω, το βλέπετε, εδώ, και πάω στα 92, να το. Το βλέπετε, τεντωμένο όμως, τεντωμένη την αλυσίδα. 92 εκατοστά. Ξεκινάω λοιπόν από αυτό όλο το σορτσάκι μου. Και τι κάνω. Έρχομαι εδώ, βάζω το βελονάκι μου εδώ και πολύ προσεκτικά ισιώνω την αλυσίδα. Δηλαδή, κοιτάξτε με, εκεί. Να είμαι σίγουρη ότι την έχω τελείως ίσια. Εκεί. Ωραία. Και πάμε τώρα. Εδώ, αφού την ισιώσαμε, στο πρώτο, το βλέπετε, εκεί, και κάνουμε ένα βουβό. Εγώ για να μου βγούνε τα 92 εκατοστά, τεντωμένο, έχω κάνει 147 θηλιές. Ναι, γαϊτανάκια. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε εδώ το κλείνουμε με ένα βουβό και κάνουμε 1, 2, 3. Και αρχίζουμε τώρα. Σε κάθε ένα να κάνουμε ένα ποδαράκι. Άρα στο τέλος θα έχουμε 147 ποδαράκια. Το νήμα είναι υπέροχο. Πολύ ωραίο το χρώμα του και ταιριάζει με πάρα πολλά μπουστάκια. Εγώ γι' αυτό το έκανα. Πέρσι είχαμε κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο μπουστάκι σε πορτοκαλί αποχρώσεις. Οπότε είπα να το συνδυάσω και με εκείνο που κάναμε για να σας το δείξω ολοκληρωμένο το σετ, δηλαδή μαζί με το μπουστάκι, αλλά γενικώς και με πάρα πολλά άλλα χρώματα. Δηλαδή το μπουστάκι αυτό μπορείτε να το κάνετε σε πάρα πολύ ωραία χρώματα και να συνδυάσετε το σορτσάκι με όλα τα μπουστάκια. Γι' αυτό το κάνω σε χρωματιστό. Λοιπόν, έτσι θα μου πάτε γύρω μέχρι εδώ όπου θα ξανανοίξω να ανεβούμε σειρά. Έτσι. Λοιπόν, ένα προσεκτικά, μην μου χάσετε κανένα πόντο μόνο, έτσι. Θέλω να είναι 147 ή τέλος πάντων όπως έχει μετρήσει ο καθένας στην περιφέρειά του, έτσι. Κάναμε μια σειρά ποδαράκια γύρω και έχουμε φτάσει στο τελευταίο σπαγκάκι. Αυτό εδώ το οποίο δεν το έχουμε πλέξει ακόμη, το βλέπετε. Να το. Λοιπόν, το πλέκουμε και αυτό, ποδαράκι. Ωραία. Και πάμε στην τρίτη αλυσιδούλα, εδώ δηλαδή, και κάνουμε ένα βουβό. Εδώ θα είναι πάντα το γύρισμά μας. 3 αλυσιδούλες στον αέρα
Και αρχίζουμε να πλέκουμε με τον ίδιο τρόπο, έτσι, εδώ, ποδαράκια. Γύρω, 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 για 4 σειρούλες. Μόλις φτάσουμε εδώ, ξαναμπαίνουμε πάλι στην τρίτη αλυσίδα, κάνουμε 3 αλυσιδάκια πάλι στον αέρα και συνεχίζουμε μέχρι να έχουμε 4 σειρές ποδαράκια γύρω-γύρω. Έτσι, λοιπόν, συνεχίστε μου για 4 σειρούλες, θέλω να μου το κάνετε αυτό. Λοιπόν, τελειώσαμε και τις 4 σειρούλες μας. Τι κάνουμε, το γυρνάμε από την ανάποδη. Όλο το πλεκτό μας. Εντάξει, ωραία. Πάμε εδώ. Περνάμε το κουβάρι από μέσα γιατί μπερδευτήκε, λοιπόν. Και ερχόμαστε εδώ, πιάνουμε αυτό γιατί στο τέλος θα του περάσουμε λαστιχάκι στη μέση. Και θέλουμε να δημιουργήσουμε τώρα το κενό που θα περάσουμε το λαστιχάκι μας. Πάμε εδώ. Εδώ λοιπόν πάμε στο κέντρο, εδώ που είναι οι αλυσίδες μας, τις βλέπετε. Ωραία. Πάμε εδώ λοιπόν και κάνουμε το πρώτο μας πόντο. Πούντο, ναι. Εκεί. Σφίγγουμε. Εντάξει, λοιπόν. Και ξεκινάμε. Ένα από εδώ και ένα στην πρώτη αλυσιδούλα που έχουμε κάνει. Δεν χάνουμε αλυσίδες, όμως προσέχουμε πάρα πολύ. Ένα λεπτό γιατί μάγκος εδώ. Να το πιάσουμε καλά. Και αυτό. Ωραία. Λοιπόν, στο επόμενο. Ένα από εδώ. Δεν χάνουμε αλυσιδούλα όμως, προσέχουμε πάρα πολύ και πάμε εδώ. Εκεί. Αυτή η σειρούλα θέλει λίγο προσοχή να μας βγούνε ακριβώς οι αλυσίδες. Εγώ ας πούμε έχω 147 είπαμε. Λοιπόν, 147 πρέπει να έχω και στο τέλος. Εκεί. Ένα από εδώ και ένα από εκεί με μεγάλη προσοχή. Εκεί. Ένα από εδώ και ένα από εκεί. Και κάνουμε ένα σωληνωτό, το βλέπετε, στο οποίο θα περάσουμε μέσα το λαστιχάκι μας για να σφίξουμε τη μέση μας, να είναι σταθερό. Λοιπόν, πάμε να το ξανακάνουμε. Ένα από εδώ και ένα από εκεί. Έτσι λοιπόν, θα μου το πάτε πολύ προσεκτικά. Είναι η μόνη σειρά που έχει μία ελαφριά δυσκολία, που δεν είναι δυσκολία, απλώς θέλει λίγο προσοχούλα. Να το, ένα από εδώ και ένα από εκεί, για να είναι σταθερό το shorts μας. Να μην βάλουμε δεσίματα και τέτοια, δεν μου αρέσει μπροστά. Γιατί έχω δει κάποια τα οποία έχουν μπροστά, περνάνε ένα σαν κορδονάκι και το δένουν. Εγώ δεν θέλω να έχει κορδονάκι, εγώ θέλω να στέκεται κανονικά στη μέση μας. Λοιπόν, εκεί. Έτσι λοιπόν, μου συνεχίζεται γύρω-γύρω. Κοιτάξτε τι ωραίο που θα είναι, θα περάσει από μέσα το λάστιχο και δεν θα φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, πάμε έτσι, μέχρι το τέλος. Φτάσαμε στο τέλος, κοιτάξτε τι ωραίο που το κάναμε. Εδώ θα μπει το λαστιχάκι μας. Λαστιχάκι, ένα δάχτυλο, έτσι, ίσα να μας κρατάει τη μεσούλα. Λοιπόν, φτάσαμε στα 2 τελευταία. Το έκανα πάρα πολύ σωστά, είμαι πολύ περήφανη για τον εαυτό μου, γιατί μας ήρθαν ακριβώς 2. 1, 2, να πιάσουμε και το τελευταίο, να το. Ωραία, λοιπόν, πάμε εδώ. Εκεί. Κάνουμε ένα βουβό και τώρα τελείωσε το πανηγύρι, δεν έχει τίποτα άλλο, 3 στον αέρα. Και πάμε τώρα να κάνουμε 17 σειρούλες. Εδώ πατήσαμε, όχι δεν πατήσαμε σωστά παιδιά. Αφήσαμε ένα, νομίζω. Ναι, αφήσαμε αυτό. Το οποίο δεν το πιάσαμε και θα χάσουμε ένα πόντο, όχι τίποτα άλλο. Εκεί. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Πάμε γύρω-γύρω τώρα. Μόλις φτάνουμε εδώ, θα κλείνουμε στην τρίτη τρυπούλα, κανονικά όπως κάναμε και εδώ. Στην τρίτη τρυπούλα, με βουβό, θα ανεβαίνουμε πάλι με 3 και θα συνεχίσουμε με ποδαράκια για 17 σειρές. Θα φτάσουμε δηλαδή τώρα στον καβάλο. Τώρα, εάν κάποιες από εσάς θέλουν να το κάνουν λίγο πιο χαμηλό κάβαλο, εγώ το έχω κάνει τώρα, 17 σειρές όταν λέω, είναι αρκετά ψηλά.
Μπορούμε να το κάνουμε και 15, δηλαδή να μετρήσουμε και αυτές τις δύο σειρές και να το κάνουμε 15 να πέσει λίγο χιλιοστό κάτω από τον αφαλό. Εάν το θέλετε πάνω από τον αφαλό, θα μου κάνετε, στον αφαλό δηλαδή, θα μου κάνετε 17 σειρές. Εάν το θέλετε λίγο πιο κάτω από τον αφαλό, θα μου κάνετε 15 σειρές και δύο αυτές 17. Έτσι. Λοιπόν, τα πάμε, τα ξεκαθαρίσαμε και τώρα σας αφήνω στην ησυχία σας να μου κάνετε τις 15 ή τις 17 σειρούλες ανάλογα πώς το θέλετε και θα ανοίξω να φτιάξουμε τον καβάλο. Εγώ τι έχω κάνει εδώ μεταξύ εδώ, θέλω να σας δείξω κάτι. Εδώ έχω βάλει στο κέντρο, όπως μέτραγα αυτά που έπλεκα, έτσι, εκεί είμαστε, ένα λεπτό να το γυρίσουμε, πού είναι η αρχή, εκεί. Λοιπόν, στο κέντρο μοίρασα δηλαδή τους πόντους μου στα δύο και όταν έπιανα κανονικά για να φτιάξω το σωληνωτό, μόλις έφτασα στο κέντρο, δηλαδή είχα 147, 73 από τη μία και από την άλλη, 73, ναι καλά λέω, 73 από εδώ, 73 από εκεί και έναν ο κεντρικός. Οπότε, μόλις έφτασα στους 73, έβαλα τον ποντοδείκτη στον επόμενο και έκανα άλλους 73. Εσείς θα το κάνετε με τους πόντους που θα έχετε. Δηλαδή, την ώρα που θα το πλέκετε, θα βάλετε ένα μάρκερ ακριβώς στο κέντρο, γιατί μετά αυτό θα το λυγίσουμε στα δύο για να κάνουμε τον καβάλο. Οπότε το χρειαζόμαστε το κέντρο. Εάν μπορείτε, βρέστε μου το κέντρο τώρα. Αλλιώς μπορούμε να το βρούμε και στο τέλος. Αλλά μια και το έχουμε τώρα, γιατί να μην το βρούμε. Από τώρα, για να ξέρουμε, θα μεταφέρουμε το μάρκερ μας κάθε σειρά που ανεβαίνουμε, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου 17 ή 15 σειρούλες αναλόγως και ανοίγω να κάνουμε το καβάλο μας. Πλέξαμε λοιπόν τις σειρούλες μας, είναι 3, 6, 9, 10, 13, 16, 17 έχω κάνει εγώ. Λοιπόν, στις 17 σειρές έχουμε 20 εκατοστά ακριβώς. Τώρα, εάν κάποιος θέλει, σας είπα, πιο χαμηλό κάβαλο, μπορεί να το κάνει, ξέρω εγώ, στα 18. Ή αν θέλει πιο ψηλό κάβαλο, να το κάνει στα 22. Έτσι, λοιπόν. Εγώ το έκανα κανονικά κάτω από τον αφαλό, ας πούμε, περίπου. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα κάνουμε το σκελάκι από κάτω. Λοιπόν, όπως είμαστε εδώ, κάνουμε 12 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Εδώ λοιπόν είχαμε βάλει τον ποντοδείκτη. Είχαμε μετρήσει 73 πόντους εδώ, 73 πόντους εκεί και ένας ο μεσαίος. Έτσι. Άρα είχαμε 147. 73, 73 και ένας. Λοιπόν, τι κάνουμε. Ερχόμαστε εδώ. Γι' αυτό βάλαμε τον ποντοδείκτη στο κέντρο. Για να ξέρουμε πού θα πατήσουμε. Ερχόμαστε εδώ και κάνουμε ένα βουβό. Όπου βγήκε. Βγήκε. Λοιπόν, πάμε τώρα και συνεχίζουμε. 3 στον αέρα. 1, 2, 3 στον αέρα. Και πάμε να συνεχίσουμε τώρα γύρω, γύρω. Όλο αυτό μέχρι εδώ και μετά θα ξανανοίξω να σας πω πώς θα κάνουμε αυτό. Τώρα προς το παρόν συνεχίζετε εσείς με ποδαράκια γύρω περιμετρικά. Φτάσαμε λοιπόν εκεί που έχουμε κάνει τα αλυσιδάκια μας. Γυρνάμε τα αλυσιδάκια πολύ προσεκτικά και πάμε στο πρώτο αλυσιδάκι εδώ αντιστοιχεί σε αυτό. Πάμε εδώ. Και κάνουμε ένα ποδαράκι. Δίπλα. Ένα ποδαράκι. Πιάνουμε μόνο τη μία θηλίτσα γιατί την άλλη θα τη χρησιμοποιήσουμε στο άλλο παντζάκι. Εκεί. Προσεκτικά να μην πιάσουμε και τις δύο. Εκεί. 3. Ωραία. Εκεί. Οπ. Εκεί.
Το πιάσαμε, το πιάσαμε. 11 και εδώ 12. Ωραία. Πάμε εδώ τώρα. Μπαίνουμε στο τρίτο, κανονικά, όπως έχουμε μάθει. Το κλείνουμε. Οπ. Εκεί. 3 στον αέρα. Και ξεκινάμε να πλέκουμε την επόμενη σειρά. Τώρα πάμε στη δεύτερη σειρά από το παντζάκι μας. Λοιπόν, εγώ για το μάκρος που το θέλω θα το κάνω 5 σειρούλες το παντζάκι. Τώρα, εάν κάποιος το θέλει πιο κοντό θα το κάνει 4, εάν κάποιος το θέλει πιο μακρύ θα το κάνει 6. Να πέφτει πιο χαμηλά το παντζάκι. Εγώ για την κούκλα μας εδώ θα το κάνω 5. Άρα τώρα είμαστε στη δεύτερη, θέλω να μου κάνετε 5 σειρές τώρα γύρω-γύρω. Μόλις φτάνετε εδώ, θα μπαίνετε στο τρίτο και θα ξεκινάτε την επόμενη σειρά. Δεν έχει δυσκολία πια, είναι γύρω-γύρω περιστροφικά με αλλαγή σειράς, έτσι. Λοιπόν, θα μου κάνετε 5 σειρούλες σύνολο και μετά ανοίγω να κάνουμε το άλλο παντζάκι. Λοιπόν, το ένα μας παντζάκι είναι έτοιμο. Κάναμε τις σειρούλες, όσες θέλει ο καθένας βέβαια, ανάλογα με το πόσο μακρύ θέλει το παντζάκι. Κόβουμε την κλωστούλα μας γιατί θα τη στερεώσουμε μετά. Εκεί το σφίγγουμε, τελειώσαμε με το ένα παντζάκι. Πάμε λοιπόν τώρα να φτιάξουμε το άλλο παντζάκι μας. Λοιπόν, εδώ πέρασαμε μία παραμανούλα και το λαστιχάκι να το έχουμε έτοιμο για να το σφίξουμε μετά πάνω στην κούκλα μου, εσείς πάνω στον εαυτό σας, για να δούμε πόσο θέλει. Εγώ το έχω τραβήξει μέχρι εκεί και θα δούμε αναλόγως αν χρειάζεται κάτι παραπάνω για να το κόψουμε, το ράψουμε μετά. Λοιπόν, πάμε εδώ. Το γυρίζουμε από την πλευρά την πίσω και ξεκινάμε εδώ. Τραβάμε μέσα σε αυτό το πόντο το νηματάκι μας. Ωραία, και το δένουμε. Για να μην μας φύγει. Μετά θα το στερεώσουμε και αυτό από μέσα. Είμαστε στην καλή πλευρά, έτσι. Λοιπόν, το δέσαμε. Αυτό θα μείνει μέσα για να το στερεώσουμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Να βγάλω το ψαλίδι από εδώ. Ωραία. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Τραβάμε πόντο. Και κάνουμε 1, 2, 3. Λοιπόν, στον επόμενο έχουμε 73 τώρα που είχαμε, έτσι, σε κάθε πλευρά μας. Δεν είπαμε 73 και ένας ο μεσαίος, δηλαδή 73 και 73, 146 και ένας ο μεσαίος 147 είχαμε πει εδώ. Λοιπόν, οπότε είχαμε 73 και 12, 85 πρέπει να έχουμε τώρα γύρω-γύρω, έτσι. Λοιπόν, 2, 3, δηλαδή θα είναι 73 μέχρι εδώ και 12, 85. Λοιπόν, γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ. Εγώ θα το πάω έτσι και μόλις φτάσω εδώ θα ανοίξω για να το κάνουμε το υπόλοιπο παρέα. Εσείς γύρω-γύρω το παντζάκι μας. Λοιπόν, πλέξαμε και τον τελευταίο πόντο και πάμε τώρα στον καβάλο. Πάμε ακριβώς από κάτω από τους πόντους που έχουμε ήδη πλέξει και πλέκουμε μία σειρά πάλι ποδαράκια. Εδώ μπήκαμε, εδώ, τα από κάτω τους παγκάκια πιάνουμε. Πάμε στην αντίθετη πλευρά δηλαδή τώρα. Εδώ και θα μας βγουν πάλι και από εδώ 12. Λοιπόν, πάμε να φτάσουμε στο τέλος. Δεν ξεχνάμε σπαγκάκια. Γιατί το ένα παντζάκι μας θα βγει πιο στενό από το άλλο, άμα ξεχάσουμε, έτσι. Ωραία, και το τελευταίο μας. Και τώρα πάμε
στα 3 γαϊτανάκια που έχουμε ξεκινήσει. Πατάμε στο τρίτο, εδώ, κάνουμε ένα βουβό, 3 στον αέρα και συνεχίζουμε εδώ κανονικά πλέον, έτσι. Τι κάνουμε λοιπόν εδώ τώρα, πατάμε εδώ, κάνουμε ποδαράκι, κανονικά και πάμε τώρα. Γύρω και από αυτό το παντζάκι μας, όσες σειρές έχουμε κάνει εδώ, άλλες τόσες σειρές πρέπει να κάνουμε και από εκεί και μετά το βάλουμε στην κουκλίτσα μας και θα το δούμε έτοιμο. Μου στερεώνεται όμως και όλα τα σπαγκάκια, έτσι, πολύ καλά. Όλα τα σπαγκάκια που έχουμε αφήσει. Και το βάζουμε στην κουκλίτσα μας για να σφίξουμε και το λάστιχο μετά. Και η υπέροχη κούκλα μας είναι έτοιμη. Εδώ κοιτάξτε. Αυτό το crop top το είχαμε κάνει πέρσι. Εγώ έκανα επίτηδες το shorts αυτές τις αποχρώσεις, ώστε να μπορεί να συνδυαστεί και με αυτό. Και μπορεί να συνδυαστεί και με όλα τα άλλα μονόχρωμα από πάνω. Δεν έγινε υπέροχο το shorts, το βλέπετε. Και πανεύκολο νομίζω, έτσι, δεν μας δυσκόλεψε καθόλου. Πραγματικά είναι ένα σετ κουκλίστικο για νέες κοπέλες. Υπέροχο, έτσι. Και για πάνω από μαγιό και για ένα παρτάκι το βράδυ και για οτιδήποτε θέλουν. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Καταρχάς δεν θα το χάσετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρθει ενημέρωση μόλις ανέβει. Έτσι. Λοιπόν, θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Το kit θα υπάρχει του shorts. Εάν θέλετε βέβαια να βρείτε και το crop top, θα το βρείτε στα βίντεό μας, έτσι. Αν θέλετε να το κάνετε και ασορτή. Δηλαδή με το ίδιο νήμα να κάνετε και τα από πάνω. Το kit λοιπόν θα υπάρχει και κάτω από την περιγραφή του βίντεο, αλλά και στο site μας pleximoraψιμοκέντημα.gr. Λοιπόν, κάντε την εγγραφή σας αν θέλετε και TikTok, Instagram και Facebook. Και για όλα νήματα, τα πάντα, ό,τι χρησιμοποιούμε, θα το βρείτε στο site μας pleximoraψιμοκέντημα.gr. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Πιστεύω να ετοιμαζόμαστε για το καλοκαίρι, παρόλο που εδώ κοιτάξτε με μένα. Ακόμα είναι ψυχρούλα, αλλά εμείς προσέχουμε για να έχουμε, έτσι, να τα έχουμε όλα έτοιμα για το καλοκαίρι, να αρχίσουμε από τον άλλο μήνα πρώτο Θεός, να ετοιμαζόμαστε. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά. Φιλάκια πολλά.